Για αυτοδυναμία της κεντροαριστεράς συζητάμε. Αν κάποιος το σκέφτεται έτσι, να το πει. Ότι αυτό συζητάμε, αυτός είναι ο στόχος μας. Και από εκεί θα συνεχίζουμε. Και από πού και ως πού όλα αυτά αποτελούν αναγκαία τσουλήθρα προς το ΣΥΡΙΖΑ. Αν φρονούμε ότι η ανάγκη σήμερα για τον τόπο είναι να στραφεί προοδευτικότερα με ένα νέο μπλοκ εξουσίας, γιατί να αποκλείουμε τον ΣΥΡΙΖΑ εκ των προτέρων? Μα τους ξέρουμε. Και εγώ τους ξέρω. Μα μας μισούν. Και εμένα με μισούν. Μα έχουν γίνει χειρότεροι από ό,τι ήταν όταν εμείς φύγαμε. Πιθανόν. Αλλά ο ελληνικός λαός τους δίνει τη συγκατάθεσή του. Σας παρακαλώ πολύ, σας παρακαλώ. Δημήτρη, σε παρακαλώ. Αγαπητέ, μην απαντήσεις, μην απαντήσεις, δεν έχεις χρόνο. Αυτή η τρικυμία σε ένα φλιτζάνι του καφέ, το 1,2 αυτό είναι, προκαλεί τόσο ενδιαφέρον από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και από χτες κυριολεκτικώς πρωταγωνιστούμε. Η αίσθησή μου είναι ότι δεν τους απασχολεί η Δημάρ και το τι γίνεται. Ο Κουβέλης τους απασχολεί, γιατί αυτός είναι ο πρωταγωνιστής τον οποίον, με τον οποίον θέλουν να ασχοληθούν, να διασύρουν και να ακυρώσουν για οτιδήποτε το μέλλον του επιφυλάσσει. Είπαμε όχι στους 58 και σε επόμενο χρόνο είπαμε ναι σε Καστανίδη, Λοβέρδο, Μπεγλίτη και τελικά ναι σε Παπανδρέου. Ρωτήθηκε ποτέ κανένας πέραν της ηγετικής ομάδας για αυτές τις αποφάσεις? Όχι. Και ανταυτού, επιστρέφοντας τον Ιούλιο και έπειτα, τι επιλέχθηκε? Και πάλι εσωστρέφεια, εσωτερικές αντιπαλότητες και δημιουργία μειοψηφιών. Δεν ξέρουμε ποιον να πρωτοσυζητήσουμε. Και με το Πασόκ του Βενιζέλου, και με το ποτάμι του Θεοδωράκη, και με τον ΣΥΡΙΖΑ, εδώ μπαίνει και ως προαπαιτούμενο, για να κάνουμε και την πραγματική δουλειά στο τέλος, έτσι. Δηλαδή, από το τίποτα στο όλα. Σου λέει, δεν μπορεί, κάτι θα κάτσει. Με συγχωρείτε, συντρόφισσες και σύντροφοι, αυτό αποπνέει πολιτικό τυχοδιοκτισμό.